λεπτό. Οπότε, κάτσε, δώσουμε μισό λεπτό. Κάτι γίνει τώρα. Ωραία. Οπα. Λοιπόν, σήμερα τα πάρω λίγο δύσκολα. Θα τα πω λίγο πιο δύσκολα, δηλαδή πιο ιατρικά, γιατί και θα κρατήσουμε μόνο ό,τι χρειαζόμαστε από αυτά. Έτσι, λοιπόν. Στο δύσκολο με την νευρολογία. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Ποιες είναι οι 4 κύριες λειτουργίες του νευρικού συστήματος. Έτσι. Ποιες είναι οι 4 λειτουργίες. Αυτό και γίνεται αυτό. Άρα, ουσιαστικά με το νευρικό σύστημα επικοινωνούμε το σώμα μας με το περιβάλλον του. Γιατί δέχεται το σώμα μας διάφορα ειδικά εξειδικευμένα όργανα που βρίσκονται στο δέρμα κυρίως ή και σε άλλα εξαρτήματα, όπως τα μάτια παράδειγμα ή τα αυτιά, δέχεται πληροφορίες, τις επεξεργάζεται, πάει το σήμα στον εγκέφαλο στα αντίστοιχα κέντρα και αντίστοιχα δημιουργούνται διάφορες λειτουργίες. Έτσι. Δεύτερον, επίσης έχει σημασία ρυθμίζει τη λειτουργία διαφόρων ιστών και οργάνων. Όχι μόνο του μυϊκού συστήματος, όλα τα όργανα. Ακόμα και το εσωτερικό δεν δουλεύει εντελώς, δουλεύει ακούσια μεν, αλλά όχι ανεξέλεγκτα. Τέλος, το κεντρικό νευρικό σύστημα είναι το σημείο, η θέση που εκτελούνται ανώτερες λειτουργίες, όπως είναι η βούληση, η σκέψη, η μνήμη κλπ. Όλα τα ζώα, τα πολυκύτταρα, έχουν ουσιαστικά κάποιο είδους νευρικό σύστημα πλην των σπόγκων. Εγκέφαλος, μάλιστα, χταπόδι. Το χταπόδι λοιπόν είναι ένα ιδιαίτερο ωραίο πλάσμα, ενδιαφέρον. Το 1/3 του κεφάλι του βρίσκεται στο κεφάλι του. Τα υπόλοιπα 2/3 βρίσκονται στα ψαχροκάμια. Λοιπόν, το στομάχι του, βλέπετε, είναι στο κεφάλι του χταποδιού. Έτσι, λοιπόν, παραδείγματος χάρη. Πώς οργανώνεται το νευρικό σύστημα. Διακρίνεται σε 2 τμήματα. Στο κεντρικό νευρικό σύστημα, πρώτον, περιλαμβάνει τον εγκέφαλο και τον νοτιό μυελό. Είναι ουσιαστικά το κέντρο ελέγχου λειτουργιών. Δεύτερο τμήμα είναι το περιφερειακό νευρικό σύστημα. Είναι τα νεύρα που εκφύγονται είτε από τον εγκέφαλο και ονομάζονται εγκεφαλικές συζυγίες, ή τα περιφερικά νεύρα που εξορμώνται από τον νοτιό μυελό. Η δουλειά του περιφερειακού συστήματος είναι μεταφορά διαφόρων σημάτων και εντολών από και προς το κεντρικό νευρικό σύστημα. Μια ιδιαίτερη παραλλαγή του νευρικού συστήματος είναι το αυτόνομο ή το φυτικό νευρικό σύστημα. Θα αναφερθούμε σε ειδική παρουσίαση την επόμενη φορά. Ουσιαστικά έχει ακούσια δράση. Ακούσια σημαίνει ότι δεν ελέγχεται από τη θέλησή μας. Διακρίνεται στο συμπαθητικό και στο παρασυμπαθητικό, τα οποία δρούν ταυτόχρονα στα πιο πολλά όργανα, αλλά έχουν δράση ανταγωνιστική. Το ένα δηλαδή κάνει αντίθετη λειτουργία από το άλλο. Έτσι ώστε να εξισορροπείται η λειτουργία διαφόρων οργάνων. Θα γραφτούμε στη συνέχεια. Άρα έχουμε το κεντρικό νευρικό σύστημα και το περιφερικό. Το περιφερικό έχει μία μοίρα κινητική και αισθητική. Η αισθητική είναι προσαγωγός, μεταφέρει αισθήματα στο κέντρο, και η κινητική μοίρα είναι απαγωγός. Μέρος του κεντρικού συστήματος είναι η σωματική και αυτόνομη μοίρα. Η αυτόνομη μοίρα είναι το συμπαθητικό και το παρασυμπαθητικό. Κύτταρα, αρχίζουμε τα βασικά. Πώς δημιουργείται το νευρικό σύστημα. Το βασικό κύτταρο είναι ο νευρώνας. Ταυτόχρονα όμως τα πιο πολλά κύτταρα στο νευρικό σύστημα δεν είναι νευρώνες, είναι κύτταρα που λέγονται νευρογλιακά, τα οποία είναι βοηθητικά, ποικίλα σχήματα και λειτουργίες, στηρίζουν, θρέφουν και βοηθούν τη λειτουργία των νευρώνων σε μεγάλο βαθμό. Λοιπόν, αναφέρομαι λοιπόν εδώ είναι η μορφολογία βασική του νευρικού κυττάρου. Είναι νευρώνας. Έχουμε ένα εκταρικό σώμα, εδώ, με έναν πυρήνα κεντρικό και πολλές αποφυάδες. Έχουμε αποφυάδες που λέγονται δενδρίτες και νευράξονος. Είναι η κυρία αποφυάδα. Η αποφυάδα μακριά, αποφυάδα λοιπόν καταλήγει σε μια περιοχή που λέγεται σύναψη, όπου συνδέεται ο νευράξονος, δηλαδή ο νευρώνας, με άλλο κύτταρο. Στην πορεία του νευράξονα, βλέπετε, αυτός μονώνεται με την δράση ορισμένων κυττάρων. Έτσι, εδώ λοιπόν λέγονται ολιγοδεντροκύτταρα, που δημιουργούν, περιλύσσονται γύρω από τον νευράξονα, εδώ, περιλύσσονται εδώ, όπως βλέπετε,
το μονώνουν και αφήνουν μόνο ορισμένα κενά διάμεσα. Τους κόμβους Ranvier λέγονται αυτά κενά. Ουσιαστικά το ρεύμα, η όση, η νευρική που δημιουργείται από το σώμα δεν μεταφέρεται έτσι, μεταφέρεται με άλματα. Άρα αυξάνει σημαντικά η ταχύτητα μεταφοράς. Και εξηγούμε. Άρα, είπαμε, ένας πυρήνας, έτσι, λοιπόν, δενδρίτες είναι οι αποφυάδες που λαμβάνουν και εξεργάζονται σήματα, και οι νευράξονες, που περιβάλλονται από έλιτρο μυελίνης. Πόσα κύτταρα έχουμε περίπου στη γέννηση? Περίπου 100 δισεκατομμύρια κύτταρα. Αυτά τα κύτταρα του νευρικού συστήματος δυστυχώς δεν αναπαράγονται. Δηλαδή, από τη στιγμή που γεννιόμαστε, αρχίζει η φθορά. Ένα χαρακτηριστικό του νευρώνων είναι η πολικότητα. Δηλαδή, μπορεί να μεταφέρει σήματα προς μία κατεύθυνση. Από το κυτταρικό σώμα προς το νευράξονα. Έτσι υπάρχει, δηλαδή, ουσιαστικά είναι είσοδος-έξοδος. Κατά τη φορά. Οι συνάψεις, λοιπόν, είναι τα σημεία σύνδεσης των νευρώνων με τα κύτταρα, με άλλα κύτταρα, και έτσι μεταφέρεται το σήμα. Το σήμα ουσιαστικά είναι ένα ηλεκτρικό δυναμικό, ένα μικρό ρεύμα, που λέγεται νευρική όση. Έτσι. Πόσες συνάψεις μπορεί να έχει κάθε νευρώνας? Εδώ. Μπορεί να έχει από 1.000 έως 10.000 συνάψεις. Έτσι ώστε μεταφέρεται, εδώ είναι οι συνάψεις. Έτσι, συνάψη 1, μεταφέρεται συνάψεις, μεταφέρεται το μήνυμα από νευρώνα σε νευρώνα, ή τέλος από το νευρώνα εδώ στο εκτελεστικό όργανο, το μη παράδειγμα. Στην σύναψη εδώ, το σήμα μεταφέρεται και γίνεται επικοινωνία με ουσίες που λέγονται νευροδιαβιβαστές. Λοιπόν, πάλι ο νευράξονας, τώρα το έλιτο της μυελίνης, λοιπόν, είναι αυτό, είναι ουσιαστικά κύτταρα που περιλύσσονται γύρω από τον νευράξονα. Αφήνονται όμως ορισμένα κενά, εδώ και εδώ και εδώ, που λέγεται κόμβι Ranvier. Πω τι σημασία γι' αυτό. Βλέπουμε πώς είναι εδώ. Εδώ αρχίζουμε. Ένα κύτταρο, λοιπόν, κύτταρο Σβάν στο περιφερειακό νευρικό σύστημα, περιλύσσεται όπως εδώ γύρω από τον νευράξονα και τον μονώνει. Έτσι. Μόνος, λοιπόν, έτσι αρχίζει και έτσι τελειώνει το έλιτρο μυελίνης. Δηλαδή, έτσι γίνεται η περιέλιξη από το 1 έως 4. Αυτό είναι ο πυρήνας του κυττάρου Σβάν στο περιφερειακό νευρικό σύστημα. Αν σε ένα μικροσκόπιο σαρωτικό, ένα νεύρο περιβάλλεται από έλιτρο μυελίνης, διάφοροι νευράξονες και ένα νεύρο. Αυτή είναι η δομή του νεύρου. Λοιπόν, αριστερά εδώ είναι ένα φυσιολογικό νεύρο με φυσιολογικό έλιτρο μυελίνης. Αυτό το έλιτρο μυελίνης. Αν αυτό καταστραφεί, έχουμε δηλαδή απομυελινοποίηση, όπως συμβαίνει στην πάθηση που λέγεται κατά πλάκα σκλήρυνση, τότε διαταράσσεται η αγωγημότητα του νευράξονα. Αυτό συμβαίνει στην κατά πλάκα σκλήρυνση. Έχει σαν αποτέλεσμα να μειώνεται σημαντικά η αγωγημότητα του νεύρου. Και δηλαδή τι εννοώ. Εδώ, αριστερά, στο πάνω μέρος, είναι ένας άξονας που έχει φυσιολογικό έλιτρο μυελίνης, το πορτοκαλί. Η όση γίνεται με άλματα, λοιπόν, και μπορεί να φτάσει στη ταχύτητα 400 χιλιόμετρα την ώρα. Αν έχει χαλάσει το έλιτρο μυελίνης, εδώ στο κάτω τμήμα της εικόνας, η όση μεταφέρεται κατά μήκος του νευράξονα με ταχύτητα μόνο πολύ χαμηλή, 4 χιλιόμετρα την ώρα. Ποιες μορφές αξώνων υπάρχουν, νευρώνων? Μπορεί να είναι ο τυπικός, να είναι μονοπολικός, έτσι, με ένα σώμα και ένα νευράξονα, να είναι διπολικός, να έχει δύο νευράξονες, να είναι συνηθισμένος ψεύδο-μονοπολικός, δηλαδή ένα σώμα, το κυτταρικό σώμα, είσοδος και έξοδος, και τέλος να είναι πολυπολικός, όπως εδώ, να έχει παραβολή δενδρίτες. Πάλι τα ίδια ακριβώς. Μονοπολικός, πολυπολικός, διπολικός και τα καθεξής. Πάλι και στα ελληνικά αυτά ακριβώς βλέπετε τις απολύξεις. Λοιπόν, οι νευρώνες ως προς τη λειτουργία όμως έχουμε τις τρεις κατηγορίες. Πρώτον, νούμερο 1, νευρώνας αισθητικός. Δηλαδή, έχουμε ένα όργανο υποδοχεία,
που δέχεται κάποιο ερέθισμα, πράγμα πόνο ή πίεση ή αφή, το μεταφέρεται από τον νευράξονα του κυταρικού σώματος, έτσι, πάει, μεταφέρεται, και συνέχεια ακολούθως μεταφέρεται πάλι στο νοτιό μυελό. Ένα. Δεύτερον, ενδιάμεση συνδετική που συνδέουν αισθητικούς με κεντρικούς νευρώνες. Και τρίτον, κεντρικοί νευρώνες. Κεντρικοί νευρώνες σημαίνει ένας νευρώνας που καταλήγει σε μια σκελετική ίνα. Εδώ παράδειγμα πώς αρχίζει εδώ στην πορεία καλύτερα. Είναι ο εγκέφαλος, αρχίζει ένας νευρώνας κινητικός από τον μυελό των οστών, διέχεται στο μέσο εγκέφαλο κλπ. Στη γέφυρα, διχάζεται, περνάει στο νοτιό μυελό εδώ και καταλήγει σε μια μυϊκή ίνα. Αυτή είναι η λεγόμενη πυραμιδική οδός, στην οποία θα αναφερθούμε στη συνέχεια πιο μεγάλη ακρίβεια. Άρα, κεντρικός νευρώνας είναι ένας νευρώνας, ο οποίος καταλήγει σε μια σκελετική ίνα στην περιοχή που λέγεται νευρομυϊκή σύναψη. Μάλιστα. Τι είναι κινητική μονάδα? Είναι ο νευρώνας ο κινητικός και όλες οι σκελετικές μυϊκές ίνες, τις οποίες αυτός νευρώνει. Η σύνδεση του νευρώνα με το μη γίνεται στη θέση που λέγεται νευρομυϊκή σύναψη. Φυσικά φτάνει το ερέθισμα στο συναπτικό κομβείο, λέγεται αυτό, έτσι, διάφορα κυστίδια που έχουν τον νευροδιαβαστή, κυστίδια, εδώ νευροδιαβαστής είναι αυτός, αυτά, λοιπόν, κρίνονται στη συναπτική σχισμή, συνδέονται με υποδοχής μετασυναπτικούς, ανοίγουν αυτή οι υποδοχής, επιτρέπονται είσοδος ιόντων και έτσι το δυναμικό μεταφέρεται στη μυϊκή ίνα. Έτσι. Συγγνώμη να ρωτήσω κάτι. Όχι, σε λίγο. Σε ένα λεπτό. Το λες αυτό. Λοιπόν, αυτή η διαδικασία εκπόλωσης μυϊκής ίνας λέγεται δυναμικό ενεργείας. Έτσι, δυναμικό ενεργείας. Δηλαδή, αρχίζει λοιπόν, φτάνει το ερέθισμα εδώ στην νευρομυϊκή σύναψη, μπαίνουν ιόντα νατρίου, αυξάνει το δυναμικό, δηλαδή διαφορά μεταξύ των δύο πλευρών της μεμβράνης, διαγείρεται η μυϊκή ίνα και συνέχεια επαναπολώνεται, υπερπολώνεται και επανέλθει στη φυσιολογική θέση. Λοιπόν, το δυναμικό ηρεμίας, δηλαδή ουσιαστικά σε ηρεμία, είναι μείον 70 μιλιβόλτ. Το δυναμικό ενεργείας είναι περίπου συν 40. Αυτό τι σημασία έχει, γιατί περιμένω μετά ερωτήσεις. Εδώ είναι ο νευρώνας, η διέγερση του νευρώνα, το ελεκτικό δυναμικό του νευρώνα, έτσι, πάνω, το σήμα μας. Αυτή όμως που θα ερεθίσει τη μυϊκή ίνα, σε αυτή την περίπτωση στο μυοκάρδιο, υπάρχει μια υστέρηση χρονική. Αυτή. Μέχρι το μυοκάρδιο εδώ να συσπαστεί και να παράξει ουσιαστική σύσπαση. Άρα υπάρχει μια μικρή υστέρηση μεταξύ διέγερσης του μυοκαρδίου και δράσης. Παρακαλώ, ερωτήσεις. Ναι. Ο νευροδιαβιβαστής θεωρείται πρωτεΐνη? Ναι, όλα αυτά, βέβαια, εννοείται. Βέβαια είναι πρωτεΐνη. Είναι πρωτεΐνες, συνήθως, που έχουν ορισμένη δομή. Έτσι, προφανώς, βέβαια. Λοιπόν, οι οποίες εκκρίνονται, κάνουν τη δράση τους και μετά επαναρροφούνται και πάλι στο συναπτικό κομβείο, όπου ξανά κάνουν αυτή τη δουλειά. Εντάξει. Αν θέλετε, μπορείτε να πάρετε και το χεράκι που έχει για ερωτήσεις. Και τελειώνοντας τα κύτταρα του νευρικού συστήματος, πάμε στα κύτταρα τα νευρογλιακά, που βρίσκονται στο κεντρικό σύστημα και στο κεντρικό και στο περιφερικό. Όπως είπαμε, στο περιφερικό είναι και λέγονται κύτταρα Σβάν. Στο κεντρικό σύστημα λέγεται μικρογλιακά. Έτσι λέγονται. Πάμε παρακάτω. Τα κύτταρα αυτά τα νευρογλιακά λέγονται ως εξής. Λέγονται είτε αστροκύτταρα, είτε μικρογλιακά, είτε ολιγοδωροκύτταρα και τέλος κύτταρα του Σβάν. Έτσι. Αυτά έχουν διαφορετική μορφολογία. Βλέπετε εδώ. Τα κύτταρα του Σβάν είναι αυτά. Νούμερο 1. Κύτταρα του Σβάν. Μάλιστα. Μόνο τον άξονα. Τα ολιγοδωροκύτταρα εδώ μονώνουν τους νευράξονες μέσα στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Έτσι. Τα αστροκύτταρα εδώ περιβάλλουν τα αγγεία, τις αρτηρίες δηλαδή του εγκεφάλου και δεν αφήνουν να μπουν εύκολα διάφορες ουσίες. Είναι ο λεγόμενος αίματο-εγκεφαλικός φραγμός.
Εδώ βλέπουμε λίγο καλύτερα, πολλοί διάφοροι νευρώνες. Έτσι. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ολιγοτεροκύτταρα με πράσινο χρώμα, πώς συνδέουν τους νευρώνες μεταξύ τους, και τα διάφορα αστροκύτταρα, τα οποία έχουν σημαντικό ρόλο. Και τα πιο πολλά, έτσι. Τα πιο πολλά κύτταρα είναι νευρογλιακά. Ερώτηση από αυτού. Ξέρω, αυτά είναι για να έχετε μια ιδέα τι υπάρχει, να ξέρετε τι γίνεται. Να ξέρετε, απλά τα κύτταρα ΣΒΑΝ, να θυμάστε, δημιουργούν το ερυθρομυελίνης στο περιφερειακό νευρικό σύστημα. Αυτό είναι το βασικό μέχρι τώρα. Ερωτησούλες. Ναι. Θέλω να σας ρωτήσω πώς σχετίζεται ο νευρώνας και την καρδιά. Ο νευρώνας είναι το νευρικό κύτταρο. Πολλοί νευρώνες δημιουργούν ένα νεύρο. Έτσι. Το νεύρο αυτό λοιπόν διαγείρει μια μυϊκίνα. Στην καρδιά συγκεκριμένα, όπως το έχουμε πει μια φορά, θα το πούμε και την άλλη εβδομάδα, υπάρχει ένα εξειδικευμένο σύστημα νευρικών αξώνων που μεταφέρουν το ρέθισμα. Θα δούμε λοιπόν. Θα το πούμε συνέχεια. Το δωμάτιο του χης. Αυτά το είπαμε την πρώτη φορά, θα ξέρουμε την επόμενη φορά. Έτσι. Τώρα αναφέρομαι στους σκελετικούς μυες. Ο σκελετικός μυς έχει πολλοί νευράξονες, δημιουργούν ένα νεύρο, το οποίο αυτό κάνει τη δουλειά. Τώρα λοιπόν, είπαμε, το κεντρικό σύστημα λοιπόν περιλαμβάνει τον εγκέφαλο κυρίως. Ο εγκέφαλος, όπως ξέρετε, έχει δύο ημισφαίρια, ένα ημισφαίριο δεύτερο, την παραγκεφαλίδα και το στέλεχος. Αυτά 4 μέρη. Ποιο είναι το βάρος του εγκεφάλου, κατά μέσο όρο? 1.300 γραμμάρια με 1.400. Νευρώνες είπαμε, 100 δις κατά μέσο όρο. Τα κύτταρα τα νευρογλιακά είναι 10-50 φορές παραπάνω από αυτό. Έτσι. Το εγκέφαλο ουσιαστικά μας δημιουργεί, μας κάνει ανθρώπους. Αυτό μας δίνει προσωπικότητα, εκεί εδράζεται η προσωπικότητά μας. Ουσιαστικά. Για τη δημιουργία του νευρικού συστήματος συμμετέχει περίπου το 40% των ανθρώπινων γονιδίων. Φανταστείτε. Έτσι. Με τη δημιουργία πρωτεϊνών κυρίως. Επομένως, από τι αποτελείται ο εγκέφαλος κυρίως? Για πείτε μου. Και είναι λίπος και νερό. Είναι το όργανο με τη μεγαλύτερη περιεκτικότητα σε λίπος. 60%. Από το βάρος του, περίπου το 75% είναι νερό. Έτσι. Βέβαια, δεν έχει καμία σχέση το βάρος του εγκεφάλου με την ευφυΐα, έτσι. Δεν έχει σημασία να κάποιο μεγάλο κεφάλι, δεν είναι πιο έξυπνος οπωσδήποτε. Αλλά επειδή δουλεύει συνεχώς, ακόμα και δοκιμάζεται, καταναλώνει περίπου το 20% της ημερήσιας κατανάλωσης ενέργειας, οξυγόνου και αιματικής ροής. Όταν ο εγκέφαλος βρίσκεται σε λειτουργία, παράγεται θεωρητικά κάποια ενέργεια. Αυτή η ενέργεια μπορεί να φτάνει από 10 έως 23 βατ. Αρκετή. Η ενταστότητα του εγκεφάλου συνήθως δουλεύει περίπου το 60% του εγκεφάλου συνήθως. Και σε ηρεμία. Ο Μπέιμπι Ρουθ, ένας πολύ γνωστός μπέιζμπολίστας, υποτίθεται είχε ρεκόρ. Υποτίθεται το 90% του εγκεφάλου ήταν σε δραστηριότητα. Χωρίς να τον κάνει πάντα υποχρεωτικά πολύ έξυπνο. Το εγκέφαλος λοιπόν βλέπετε πώς εξελίχθηκε. Εξελίσσεται λοιπόν από τα ψάρια, περιστέρια, πίθηκοι, χιμπατζίδες, τελικά άνθρωποι. Έτσι. Επομένως λοιπόν εδώ, ανθρώπινος, 1,5 κιλό, περίπου 86 εκατομμύρια λεπτός. Λοιπόν, βλέπετε, ο χιμπατζής έχει 380 γραμμάρια, αλλά έχει 28 δις νευρώνες. Παράδειγμα. Το ποντίκι, 4 γραμμάρια, είχε όμως 70 εκατομμύρια νευρώνες. Και το καθεξής. Ο εγκέφαλος βρίσκεται εντός της κρανιακής χειλότητας. Προφανώς. Έτσι. Δεν περιβάλλεται από 3 περιβλήματα που λέγονται μίνγκες. Αν αφαιρέσουμε δηλαδή εδώ το δέρμα του κρανίου, εδώ το κρανίο, η πρώτη μίνγκα που βλέπουμε είναι η σκληρά μίνγκα. Εδώ προς το πιστίος, σε ανθρώπους, φυσιολογικά σε ζώντες, υπάρχει ένας μεγάλος φλεβώδης οβελίος κόλπος. Μίνγκες 3, με μπλε, σκληρή μίνγκα, περιοριστική και λοιπόν 1. Δεύτερον, χορηγοειδής και αραχνοειδής. Μεταξύ της αραχνοειδής και της χορηγοειδής, μεταξύ αυτών των δύο, εδώ είναι ο χώρος που λέγεται η παραχνοειδής χώρος, μεταξύ της χορηγοειδούς και αραχνοειδούς μίνγκας.
Πάλι, πώς το βλέπουμε, το σκληρά μήνυγα, είναι σκληρά γιατί είναι σκληρά. Έτσι. Εδώ επιφανειακά είναι η αναχρονητής μήνυγα. Ο ελεύθερος εγκέφαλος λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντική αγκίωση. Θα αναφερθούμε στη συνέχεια. Τι είναι μηνύτητα? Να μου πει ένας κύριος, ξέρει? Παρακαλώ. Ένας κύριος. Κανένας? Μηνύτητα λοιπόν είναι μια φλεγμονή, μια μόλυνση. Όπου ένας ιός ή μικρόβιο, έτσι, συνήθως, τότε αυτός πηγαίνει χαρακτηριστικά μέσω των αγκίων βέβαια, μεταφέρεται, πάει στο μήνυγκα και προκαλεί φλεγμονή της μήνυγκας, μηνυγκίτητα. Πάλι ο ιός αυτός μεταδίδεται στα γονίδια, όπως ο κορονοϊός, τα ίδια. Απλά αυτός ο ιός έχει επιλεκτική δράση εκεί. Όπως ο κορονοϊός έχει σχέση επιλεκτική δράση κυρίως στο πνευμόνι, δευτερευόντως στον εγκέφαλο και μετά τριτευόντως στην καρδιά, αυτός ο ιός της μηνυγκίτας έχει φυσιολογική έτσι έλξη για τις μήνυγκες. Ο εγκέφαλος έχει τρία κομμάτια. Έχουμε τα ημισφαίρια, το στέλεχος του εγκεφάλου, πολύ λίγο βαθιά, και την παρακεφαλίδα. Τρία τμήματα λειτουργικά. Έτσι. Πώς είναι τώρα? Πρώτον, τώρα λίγο θα μπερδεύεστε. Ο εγκέφαλος λοιπόν, χαρακτηριστικά πάνω στον εγκέφαλο, έτσι. Λοιπόν, ο εγκέφαλος. Το πρώτο τμήμα είναι α, είναι ο εγκέφαλος, ο πρόσωπος εγκέφαλος, μάλιστα, που έχει τα ημισφαίρια. Έχει με β το μέσο εγκέφαλο, κάπου στη μέση εδώ, και με γάμα είναι ο πίσω εγκέφαλος που έχει την παρακεφαλίδα, εδώ, ο πίσω εγκέφαλος, παρακεφαλίδα, τη γέφυρα και τον προμήκη. Δεν θα το ξέρετε, σας το λέω εγώ. Τα δύο ημισφαίρια διακρίνονται μεταξύ τους, χωρίζονται με την επιμήκυση χυμή. Εντάξει, σαφώς, προφανώς. Αν δούμε στη μέση, δηλαδή αν αυτή την εικόνα το διαχωρίσουμε στα δύο και δούμε την εσωτερική επιφάνεια του κάθε ημισφαιρίου, έχουμε αυτή την εικόνα. Έχουμε εδώ μια κοιλία και εδώ έχουμε ένα μεσολόβιο που μεταφέρονται, κινούνται οι διάφορες ίνες νευρικές που συνδέουν τους δύο, τα δύο ημισφαίρια. Τι είναι αυτό το σημείο εδώ, ποια περιοχή είναι αυτή, στο πίσω μέρος του εγκεφάλου? Πώς λέγεται? Παρακαλώ. Παρακεφαλίδα. Παρακεφαλίδα. Τι βλέπετε στον εγκέφαλο, χαρακτηριστικά? Τι σας κάνει εντύπωση στον εγκέφαλο, στο ημισφαίριο? Δεν είναι σαν μπάλα, είναι ζαρωμένος, έχει τυχώσεις. Οι οποίες αυξάνουν πολύ την επιφάνεια του εγκεφάλου. Έτσι. Τώρα χαρακτηριστικά υπάρχει μια πολικότητα, δηλαδή το δεξί εγκεφαλικό ημισφαίριο ελέγχει την αριστερή πλευρά του σώματος και αντίστροφα. Γιατί όλες οι νευρικές ίνες από το δεξί εγκεφαλικό ημισφαίριο χιάζονται και καταλήγουν στην αριστερή πλευρά του σώματος και αντιστρόφως. Γι' αυτό κάποιος που έχει εγκεφαλικό δεξιά παραλύει αριστερή πλευρά του σώματος και αντιστρόφως. Έτσι. Ο εγκέφαλος λοιπόν, ο φλοιός, έχει τρεις περιοχές λειτουργικά. Πρώτον, περιοχή που έχουμε κινητικό ρόλο, που ελέγχονται οι σκελετικοί μύες, έχουν περιοχές αισθητικές όπου καταλήγουν αισθητικές ίνες στην περιφέρεια, και τρίτον, περιοχές συνειρμικές όπου γίνονται οι ενώτερες πνευματικές λειτουργίες, σκέψη, διανόηση κλπ. Έτσι λοιπόν. Άρα λοιπόν, εδώ βλέπουμε τον εγκέφαλο, βλέπουμε διάφορες περιοχές. Βλέπουμε λοιπόν, έχουμε την κύρια αισθητική περιοχή, δίπλα της ακριβώς την κύρια κινητική περιοχή, όπου εκεί ελέγχονται ουσιαστικά κινητικά και το σώμα, κινητικά αισθητικά. Έχουμε δευτερογενής κινητική και αισθητική περιοχή, έτσι, και διάφορες άλλες περιοχές. Εδώ είναι η περιοχή που, ακουστική, παράδειγμα. Το ηλιακός λογός, έτσι, που ακούμε, βλέπουμε. Βλέπετε, αυτή είναι η περιοχή μπροκά από μιλάμε. Αν κάποιος πάθει εγκεφαλικό και χαλάσει την περιοχή, έχει αφασία, δεν μπορεί να μιλήσει. Οι περιοχές λοιπόν καταλαμβάνουν το 50% του φλοιού, που ελέγχουν ουσιαστικά τις πιο σημαντικές ανώτερες πνευματικές λειτουργίες, όπως η μνήμη, κρίση, συναισθήματα, έκφραση κλπ. Άρα, κάθε ημισφαίριο έχει διαφορετική εξειδίκευση, ας πούμε. Η γλώσσα είναι στο αριστερό, όπως τα μαθηματικά, ενώ το δεξί ημισφαίριο περιέχει σε ανθρώπους που είναι η φιλόμωση και όταν έχουν φαντασία ή δημιουργικότητα.
οι πτυχές που έχει σαν αποτέλεσμα να αυξάνουν σημαντικά την επιφάνεια του εγκεφάλου. Συνολικά, ποια είναι η επιφάνεια του φλοιού? 2 τετραγωνικά μέτρα. Φαντάζεστε. Νευρώνες είναι τόσοι και πολύ μεγαλύτερος αριθμός συνάψεων μεταξύ των νευρώνων. Εδώ είναι η επιφάνεια του εγκεφάλου σχέση με τον όγκο. Το δελφίνι έχει ακόμα μεγαλύτερη επιφάνεια από τον άνθρωπο, μεγαλύτερη επιφάνεια σχέση με τον όγκο του. Έχει δηλαδή πιο πολλές πτυχώσεις. Έτσι. Είναι στην κορφή ουσιαστικά των θηλαστικών. Επομένως λοιπόν, η επιφάνεια του εγκεφάλου παρουσιάζει αναδιπλώσεις, λέγονται έλικες. Και παρουσιάζει επίσης και σχισμές. Έτσι, οι οποίες σχισμοί υπάρχουν διάφορες. Είπαμε για τη μέση σχισμή, είπαμε μεταξύ των δύο ημισφαιρίων. Έτσι. Έχουμε μια σχισμή την εγκάρσια, έτσι, και την πλάγια. Η εγκάρσια σχισμή διαχωρίζει λοιπόν την παραγκεφαλίδα, και η πλάγια σχισμή τον βρεγματικό λοβό από τον κοροταφικό. Και εξηγούμε καλύτερα. Άβλακες, το βλέπετε. Νούμερο 1 άβλακα. Η κύρια άβλακα, ας πούμε, είναι κεντρική άβλακα, λέγεται Ρολαντό. Είναι κάθετη, χωρίζει τον μετοπιό λοβό από τον βρεγματικό. Αντίστοιχα με τις περιοχές του κρανίου. Η πλάγια σχισμή του Σίλβιους, σχισμή του Σίλβιους, αυτή, η πλάγια σχισμή αυτή, χωρίζει τον μετοπιό λοβό από τον κοροταφικό. Αυτές είναι οι βασικός διαχωρισμός. Πώς βλέπουμε λοιπόν κεντρική σχισμή, βλέπουμε και η πλάγια σχισμή του Σίλβιους. Υπάρχουν πρακτικά σε όλους τους ανθρώπινους εγκεφάλους. Υπάρχουν διάφορες, έτσι, είπαμε. Εδώ πάλι είναι η κεντρική σχισμή αυτή. Έτσι. Έχουμε μια άβλακα πίσω από την κεντρική σχισμή του Ρολαντό και μια μπροστά. Μπροστά είναι ο κινητικός φλοιός και πίσω ακριβώς είναι ο αισθητικός φλοιός. Εδώ είναι η πλάγια σχισμή του Σίλβιους, όπως είπαμε. Έτσι. Έτσι, λοιπόν, κεντρική σχισμή, έτσι, είχε μία άβλακα μπροστά και διάφορες άλλες χαρακτηριστικές άβλακες στο μετωπιό λοβό. Λάμνερ και κελέτσι. Πώς? Μάλλον αυτό δεν αφορούσε εμάς. Λοιπόν, από την αίσθηση επιφάνεια τώρα πάλι βλέπουμε τους λοβούς. Ο λοβός λοιπόν, ο μετωπιός, δεν είναι ακριβώς ακριβώς με την εξωτερική επιφάνεια. Εδώ είναι ο μετωπιός. Έτσι. Εδώ είναι ο βραγματικός, ο ηνιακός και ο κοροταφικός λοβός. Πάμε παρακάτω. Μεταξύ του βραγματικού και του ηνιακού λοβού, εδώ δηλαδή, υπάρχει η λεγόμενη βρέγματο-ηνιακή σχισμή, η οποία διαχωρίζει το βραγματικό από το ηνιακό. Και είναι αυτό μόνο, φαίνεται μόνο από μέσα, στην έσω επιφάνεια του κεφάλου, όχι απ' έξω. Λοιπόν. Άρα, λοβή. Επανάρρευσης. Ποιος είναι ο πρώτος λοβός που είναι μπροστά? Ένας κύριος, να μου πει τους λοβούς. Παρακαλώ. 4 λοβοί. Κύριοι. Μετωπιός χαρακτηριστικά, ο βρεγματικός, ηνιακός και κοροταφικός. Ποιος είναι ο πιο μεγάλος σε επιφάνεια λοβός? Ο μετωπιός, εντάξει. Μετωπιός. Δηλαδή λοιπόν εδώ είναι και αυτός, έτσι. Είναι όλο αυτό. Λοιπόν. Ποιος λοβός είναι αυτός? Παρακαλώ. Μετωπιέως. Μετωπιέως. Είναι κεντρική άβλακα, έτσι. Και κεντρική άβλακα, όπως βλέπετε. Έτσι. Ποιος είναι αυτός ο λοβός, αυτός τώρα? Ο ηνιακός. Ηνιακός, μάλιστα. Εδώ λοιπόν βλέπετε κεντρική άβλακα, έχουμε μία άβλακα μπροστά, παράλληλα, και μία πίσω από την κεντρική άβλακα, του Ρολαντό. Ποια κομμάτι, αντίστοιχα, έτσι, και εδώ, αντίστοιχα. Έτσι, εδώ, νόμου. Θα μου πείτε λοιπόν, εδώ, δεξιά, ποια περιοχή είναι κινητική, ο κινητικός φλοιός, η 1 ή η 2? Ο κινητικός φλοιός. 1. Άριστα. Και 2 είναι αισθητικός. Άριστα. Συνεχίζοντας. Λοιπόν, συνεχίσουμε στην πορεία. Έτσι είναι η λοβή. Πάλι λοβή και άβλακες. Κάθε πώς έχει δικιά του λειτουργία κυρίως. Τα πιο πρώτα έχω στο στα ελληνικά, λίγα στα αγγλικά, γιατί θα είναι άσχημη η τροποποίηση της εικόνας. Μετωπιός ουσιαστικά είναι προσωπικότητα στο μετωπιό λοβό. Έτσι. Ο φραγματικός λοβός είναι διαχωρισμός δεξιά-αριστερό και η αίσθηση.
ηνιακός, όραση και βέβαια λήψη χρωμάτων. Παρακεφαλίδα, ισορροπία, καθικός λογός, κατανόηση γλώσσας, μνήμη, ακοή. Έτσι. Και εδώ το στέλεχος του κεφάλου, παρακεφαλίδα, στέλεχος του κεφάλου, είναι πάρα πολλές ζωτικές λειτουργίες όπως αυτόνομες, όπως η ανάσα, αριθμοί θερμοκρασίας και ούτω καθεξής. Μπορώ να κάνω μια ερώτηση. Ναι, παρακαλώ. Το κύτταρο του εγκεφάλου είπατε ότι αποτελείται από λίπος. Ναι. Και νερό. Το κύτταρο είναι δηλαδή το κύτταρο του λίπους. Όχι βέβαια. Είναι η διάμεση ουσία που περιβάλλεται στο μισό. Υπάρχουν τα κύτταρα αυτά. Δεν είναι το κύτταρο. Το κύτταρο είναι κύτταρο. Το περίφημα είναι πρωτεϊνικό το περίφημά του. Έτσι. Έχει όμως ανάμεσα πάρα πολλά ουσία που είναι. Δεν είναι λίπος όπως τον. Δεν είναι λίπος όπως τέτοιο. Δεν είναι λίπος όπως το ποδωρό λίπος. Είναι λιπίδια διαφόρων ειδών. Δεν είναι λίπος. Άλλο λίπος αποθηκευτικό, άλλο λίπος εγκεφαλικό. Άλλου είδους λιπίδια. Και αυτό το λίπος σε κάθε περιοχή έχει την ίδια διαμόρφωση, είναι το ίδιο παντού σε κάθε περιοχή του εγκεφάλου. Όχι, ποικίλει σημαντικά. Παράδειγμα τώρα εδώ βλέπετε. Έχουμε μια τομή με τοπία του εγκεφάλου. Έτσι. Βλέπετε. Έτσι φαίνεται ο εγκέφαλος, δεξιά. Εδώ βλέπουμε τη λεγόμενη θεά ουσία και τη λευκή ουσία. Θεά είναι στην περιφέρεια. Έτσι. Όπου είναι οι νευράξονες. Τα σώματα των κυτάρων. Ενώ στη λευκή ουσία, εδώ πράγμα τα σώματα είναι εδώ. Στη λευκή ουσία είναι οι νευράξονες. Πάνε στον άλλο εγκέφαλο, στον υπόλοιπο ημισφαίριο ή ακολουθούν και πάνε στην περιφέρεια. Επομένως, η θεά ουσία είναι τα νευρικά σώματα. Η λευκή ουσία ουσιαστικά είναι νευράξονες. Έτσι φαίνεται ακριβώς. Πώς φαίνεται στην πραγματικότητα. Έτσι ακριβώς. Θεά και λευκή. Τη θεά, ένα κομμάτι εδώ, θεά ουσία και λευκή ουσία που είναι νευράξονες. Βλέπετε πόσο λιπώδες είναι. Λοιπόν, αν πάρουμε το μη του φλοιού, θα δούμε ότι έχει περίπου 6 στρώματα. 6. Λοιπόν, και ουσιαστικά, βλέπετε, αυτές τις 6. Αυτή τη μορφή έχει ο εγκέφαλος. Οι πτυχώσεις, επαναλαμβάνω βέβαια, υπάρχουν μόνο στα θηλαστικά και συνήθως ο πιο μεγάλος όγκος του εγκεφάλου οφείλεται στις πτυχώσεις αυτές. Λοιπόν, πάλι η λειτουργία των ημισφαιρίων. Μετοπίος λοβός, είπαμε κινητικό, ορτοφικός, ηνιακός και πνευματικός. Πάμε στο μετοπίο τάχη λοιπόν, ουσιαστικά ελέγχει τις κινήσεις των σκελετικών μειών, τους οποίους και συντονίζει. Το αριστερό ημισφαίριο ευθύνει για την ομιλία και συντηρητικά με ανώτερες διεργασίες. Κυρίως συμπεριφορά. Κάποιος που έχει βλάβει στο μετοπίο λοβό ή είναι αντικοινωνικός, έχει βλάβει στο μετοπίο λοβό. Έχει διάφορα συμπεριφοράς. Ή μερικοί μεγάλοι άνθρωποι λοιπόν που έχουν άνοια, έχουν έλεγχο των αναστολών, παράδειγμα έτσι, και είναι εξαιρετικά επιθετικοί, είναι γιατί υπάρχει βλάβη στο μετοπίο λοβό, στη λειτουργία αυτών των ανωτέρων συνειρμικών κέντρων. Έτσι. Αλλά η προσωπικότητα, η κρίση και το καθεξής. Είναι πάλι όλα στο μετοπίο λοβό. Πάμε τώρα στο βήμα του μετοπίου λοβού που είναι ο κοινωνικός φλοιός. Έτσι. Έχουμε λοιπόν κεντρική άβλακα εδώ, κεντρική άβλακα, και έχουμε την πρόστια κεντρική άβλακα, όπως και ο πίστια, έτσι. Ο πίστια είναι από εδώ, είναι πίστια. Αυτή η περιοχή, λοιπόν, μόνο αυτή η περιοχή του εγκεφάλου, ως πληροφορώ, είναι ο κοινωνικός φλοιός, η κεντρική έλικα, ουσιαστικά, έτσι, που είναι το κεντρικό κέντρο του εγκεφάλου. Τι σημαίνει από εκεί, ξεκινάνε όλα τα κύτταρα, καταλήγουν στους σκελετικούς μύες. Εντάξει. Αυτή είναι η κεντρική έλικα. Είναι στην οπίστη περιοχή του μετοπίου λοβού. Έτσι. Άρα, έχουμε τον κύριο κινητικό φλοιό, έχουμε μπροστά μας και μια συμπληρωματική περιοχή κινητική και τον προκινητικό φλοιό. Εδώ, αν κάνουμε μια τομή κατά μήκος του φλοιού αυτού, δηλαδή είμαστε εδώ, κάνουμε μια τέτοια τομή έτσι, χρακ, βλέπετε αυτή την εικόνα. Έτσι. Εδώ λοιπόν, βλέπετε, εδώ τα νευρικά σώματα, οι νευρώνες. Αν δούμε τους νευρώνες που πάνε, παράδειγμα,
στο γόνατο. Είναι μόνο αυτή η μικρή περιοχή. Η νευρώσεις πάνω στο χέρι όμως είναι όλη αυτή η περιοχή. Αυτή πάλι στον ώμο είναι αυτή η περιοχή μικρή. Άρα, σε περιοχές που θέλουμε μεγάλη κίνηση, όπως το χέρι, παράδειγμα, ή πολύ γρήγορη κίνηση όπως τα μάτια και στα χείλη, έχουμε μεγαλύτερη επιφάνεια. Σε περιοχές που δεν χρειαζόμαστε πολύ εξειδικευμένη κίνηση, πολύ λεπτή κίνηση, όπως το καρπό, εδώ, ή στην ποδοκνημική, η αντιπροσώπευση των κυτάρων στο φλοιό είναι μικρή. Το ίδιο ισχύει για αισθητικότητα, έτσι. Όπου θέλουμε πολύ καλή αισθητικότητα, χέρια ή χείλη παράδειγμα, η περιοχή του φλοιού είναι πολύ μεγαλύτερη. Αυτό είναι ο κινητικός φλοιός, έτσι. Αν είναι μια αντιστοιχεία από τα κύτταρα που υπάρχουν στον κινητικό φλοιό, πόσα κύτταρα ευθύνονται για τη λειτουργία του χεριού. Πόσα. Αρκετά. Πόσα για τη λειτουργία των γονάτων. Ελάχιστα. Πόσα για τη λειτουργία των ποδιών. Έτσι. Πόσα κύτταρα ευθύνονται για τη λειτουργία των κοιλιακών ιών. Ελάχιστα. Και αυτό που είπαμε, τα κύτταρα αυτά είναι, ξεκινάνε, αρχίζουν από το φλοιό αυτό, καταλήγουν στον παροπίκι μελό, υπαρχιάζονται, καταλήγουν στον οδειό μελό και καταλήγουν στους μύες. Λοιπόν, πάμε τώρα πίσω ακριβώς. Είπαμε, εδώ είναι η κεντρική άβλακα, έτσι, η πρόσθετη κεντρική άβλακα και ο πίστη κεντρική άβλακα. Οπότε η περιοχή ανάμεσα στην περιοχή αυτή ανήκει στον βρεγματικό λοβό και είναι το αισθητικό κέντρο του κεφάλου. Κάνουμε το μη κατά μήκος, έτσι, θα έχουμε την εικόνα που σας εξωτερώ. Την εικόνα αυτή είναι αντίστοιχη με τον κινητικό φλοιό. Λοιπόν, αισθητικός φλοιός εκμένος, λοιπόν, κάποιες περιοχές που είναι στο σώμα αντιπροσωπεύονται και στον αισθητικό φλοιό, όπου έχει σαν λειτουργία την κατανόηση της θερμοκρασίας, αφής, ποίησης, πόνου και γεύσης. Η ισορροπία, παράδειγμα, είναι στην προκεφαλίδα, έτσι. Άρα, ο κύριος φλοιός είναι αυτό με το γαλάζιο, ο σώματος-αισθητικός φλοιός. Αλλά έχει και διάφορες άλλες περιοχές, όπως εδώ είναι περιοχή που είναι υπεύθυνη για την όσφρηση. Άρα, αν πάμε βλάβη στον πραγματικό λοβό, δεν μπορούμε να αναδημάσουμε, να κάνουμε πράξεις, δεν μπορούμε να αναγνωρίσουμε μέρη του σώματος, ούτε επίσης τον περιβάλλοντα χώρο. Άρα, με γαλάζιο μπλε είναι η περιοχή αισθητική. Έτσι. Είναι κυρίως οι σωματικές αισθήσεις, οι γενικές. Θερμοκρασία, αφή, πίεση, πόνος. Στον νοιακό λοβό, είπαμε, είναι η όραση. Έτσι. Στον κροταφικό είναι όσφρηση, ακοή. Ο χάρτης αντίστοιχο με τον κινητικό είναι ο σώματο-αισθητικός χάρτης. Δηλαδή, αντιπροσωπεύει ποια περιοχή του φλοιού καταλαμβάνει αντίστοιχη περιοχή του σώματος. Παράδειγμα, το χέρι, παράδειγμα, βλέπετε, καταλαμβάνει όλη αυτή την περιοχή. Γιατί έχει πολύ μεγάλη ανάγκη αισθητικότητας. Μας δίνει την επαφή με το περιβάλλον. Το ισχύο, ελάχιστη. Είναι, είπαμε, αισθητικές ίνες αυτές. Η γλώσσα, αρκετή. Έτσι. Όπως και τα χείλη, αρκετά. Αισθητικότητα. Λοιπόν, παίρνω σε πρώτη αριστερά τον χάρτη, τον κινητικό και τον αισθητικό. Έτσι. Πάλι το χέρι και το πρόσωπο, πρόσωπο και χέρι, χέρι και πρόσωπο, καταλαμβάνουν τη μεγαλύτερη επιφάνεια του φλοιού. Ουσιαστικά είναι αυτό που βλέπει ο εγκέφαλος. Αυτό είναι η αισθητικότητα του εγκεφάλου και αυτή είναι η κινητικότητα. Παραπλήσια. Αν και η κινητικότητα, ο φλοιός που έχει σαν σκοπό την κινητικότητα των χεριών είναι πολύ πιο ευρύς από την αισθητικότητα. Αυτές οι διαφορές βάσει στην πορεία. Πάμε εγώ, σκοπταφικός λοβός, κέντρο ακοής. Έτσι. Όσφρησης και διάφορα κέντρα συντηρημικά, όπως η κατανόηση ομιλίας, παράδειγμα. Έτσι. Αν πάθει κάποιο βλάβη στο κορταφικό λοβό, δεν μπορεί να αναγνωρίσει πρόσωπα, να καταλάβει λέξεις, δεν μπορεί να έχει επιλεκτική προσοχή. Έτσι. Και επίσης μπορεί να αυξηθεί ή να μειωθεί η σεξουαλικότητα. Επίσης, χαρακτηριστικά, έχει και συχνά οσφαιρετικές ή οπτικές παραισθήσεις.
Και τέλος από τους λοβούς του εγκεφάλου, στην οποία εμφάνεια του εγκεφάλου βρίσκεται ο ηνιακός λοβός. Το χαρακτηριστικά. Όπου βρίσκεται είναι το κέντρο της όρασης και υπάρχουν διάφορα κέντρα συνειρμικά που συνδέουν τα οπτικά ερεθίσματα με άλλες αισθητικές εμπειρίες. Έτσι. Βλέπεις ένα φαγητό και σου θυμίζει τη γεύση, την όσφρηση, την μυρωδιά. Έτσι. Ξεκινάει λοιπόν από εδώ, από τον οφθαλμό, οπτικό νεύρο, χιάζεται και καταλήγει τελικά στον ηνιακό λοβό. Αν πάθουμε βλάβη στον ηνιακό λοβό, αποκεφαλικά, τραύματα, όγκους κλπ., θα έχουμε δυσχέρεια σε όραση, αναγνώριση κινήσεων, λέξεων, αντικειμένων και οπτικές παραισθήσεις συχνά. Είναι αυτό που λέμε φλοιώδης τύφλωση. Ενώ τα μάτια βλέπουν, ο φλοιός δεν αναγνωρίζει. Πάλι, λοιπόν, τελειώνοντας λοιπόν εδώ, είναι στην οποία εμφάνεια του εγκεφάλου. Ουσιαστικά παρουσιάζει πάλι δύο ημισφαίρια με άβολα και σκέλικες. Συνδέεται με το στέλεχος, εδώ, με τα παρακεφαλικά σκέλη, 3 και 3. Έτσι φαίνεται εδώ η παρακεφαλίδα. Χαρακτηριστικά. Λοιπόν, στην παρακεφαλίδα χαρακτηριστικά υπάρχουν τα κύτταρα Πουρκίνγκε. Έτσι λέγονται αυτά τα κύτταρα χαρακτηριστικά. Λοιπόν, πάλι είπαμε, έχει δύο ημισφαίρια. Συνδέονται κεντρικά μεταξύ τους με μια δομή που λέγεται σκόλικα, και την μια είναι σκουλική, προφανώς. Αποτελεί κυρίως από λευκή ουσία και λίγη φαιά ουσία στον φλοιό. Ο ρόλος της παρακεφαλίδας επομένως είναι έλεγχος και συντονισμός των κινήσεων των σκελετικών μειών. Διατηρεί το μυϊκό τόνο, την ισορροπία, η κινητική μνήμη εκεί δράζεται. Και επίσης έχει άμεσο ρόλο στη δημιουργία του εξωπραγματικού συστήματος. Εδώ λοιπόν, βλέπετε, μουσική, χαρακτηριστικά, συντονισμός, παρακεφαλίδα. Αν πάθει βλάβη παρακεφαλίδα, έχουμε αυτό που λέμε αταξία. Αταξία σημαίνει αυτή η αστάθεια. Έτσι. Λοιπόν, ουσιαστικά. Και συχνά είναι μια εκφυλιστική πάθηση που έχει έλλειψη συνδυασμού, κινήσεων των οφθαλμών, η ομιλία μπορεί να είναι λίγο θολή και κυρίως τρόμος, διαταραχή της ισορροπίας, της βάδισης και το καθεξής. Πάει και η παρακεφαλίδα. Το στέλεχος του εγκεφάλου είναι μια περιοχή που βρίσκεται μεταξύ των ημισφαιρίων και των νοτιού μυαλού και καταλαμβάνει περίπου το 1/7 του βάρους του εγκεφάλου. Το στέλεχος εδώ αποτελεί το μέσο εγκέφαλο, μέσος εγκέφαλος, τη γέφυρα και τον βρώμικη μελό. Και τελικά συνεχίζει τελικά με τον νοτιό μελό, στο σπονδυλικό σωλήνα. Εδώ λοιπόν βλέπουμε την παρακεφαλίδα χαρακτηριστικά σε εδώ παρακεφαλίδα. Έτσι. Λοιπόν, είναι το στέλεχος του εγκεφάλου. Νοτίος μελός είναι εδώ. Εντάξει, συμφωνεί μέχρι τώρα. Καλά, τώρα φτάνει στα αναφέρω και να έχετε μια ιδέα του τι υπάρχει. Δάσκαλε, Ναι. Δηλαδή όλα τα νεύρα στο σώμα μας συνδέονται με τον νοτιό μυαλό και πάνε στον εγκέφαλο, έτσι. Ναι, θα αναφερθώ μετά λεπτομερώς. Ναι, τα νεύρα, ο κινητικός νευρώνας που είναι στον εγκέφαλο, περνάει χαρακτηριστικά μέσα από τον εγκέφαλο, μέσα από το νοτιό μυαλό για να πάει στα άκρα. Υπάρχουν όμως τα εγκεφαλικά νεύρα, οι εγκεφαλικές συζυγίες, στις οποίες θα αναφερθώ στη συνέχεια, μετά από λίγο, όπου ξεκινάνε πάλι από το στέλεχος και καταλήγουν στο πρόσωπο. 12 εγκεφαλικές συζυγίες. Θα αναφερθώ ακριβώς. Άρα το στέλεχο έχουμε. Έτσι, στο στέλεχος έχουμε το βρωμίκι μυελό, έτσι, τη γέφυρα, τα σκέλη. Στο διάμεσο εγκέφαλο έχουμε το θάλαμο, έτσι, υποθάλαμο και μπροστά ακριβώς το υποθάλαμο και την υπόφυση. Αναφέρομαι λίγο λεπτομερέστερα. Εντάξει. Βρωμίκι μυελός, αυτός εδώ, με πράσινο. Είναι η συνέχεια του νοτιού μυελού, ουσιαστικά συνδέει τα ημισφαίρια με το νοτιό μυελό. Έχει διάφορους πυρήνες εκεί κέντρα, κυτάρων, τα οποία εκφύονται τα εγκεφαλικά νεύρα, εγκεφαλικές συζυγίες. Βρωμίκι μυελός λοιπόν έχει διάφορα κέντρα του αυτόνομου νευρικού συστήματος που προτιμούν την καρδιακή λειτουργία, την πίεση, την αναπνοή, τον τόνο των αγκαίων, τα αντανακλαστικά, την κατάποση.
Γιατί μερικοί άνθρωποι που παθαίνουν κεφαλικό, γιατί δεν μπορούν να καταπιούν, γιατί έχει πάθει βλάβη ο προμήκης μέλος. Έτσι. Η γέφυρα είναι παραπάνω, γέφυρα, πόνς λέγεται έτσι, είναι η γέφυρα, εδώ είναι ο νοτίος μελός, προμήκης, γέφυρα. Είναι η περιοχή αυτή που έχει διάφορους πυρήνες πάλι κεφαλικών νευρών. Έτσι. Υποθάλαμος. Θάλαμος και υποθάλαμος. Είναι ένα κέντρο σημαντικό λειτουργίας που ελέγχει την υπόφυση. Την υπόφυση εδώ. Η υπόφυση. Ελέγχει τον ύπνο, έχει και ελέγχο πίνας ύψας και ελέγχει επίσης το αυτόνομο νευρικό σύστημα. Υποθάλαμος. Θάλαμος, υποθάλαμος. Αυτές οι λειτουργίες του θαλάμου κλπ. Λοιπόν, σημαντικό που θέλω να ξέρετε είναι επίσης πολύ σημαντικό σαν θέμα ενδοκρινής είναι η υπόφυση. Η υπόφυση κρέμεται ουσιαστικά από την περιοχή που λέγεται θεόφυμα, έτσι έχει τη μορφή δηλαδή, σαν κάσταρο μικρό. Ουσιαστικά βρίσκεται στον εγκέφαλο σε περιοχή λοιπόν εδώ του σφυροδέσεως του που λέγεται τουρκικό εφήπιο, εκεί μέσα. Είναι υπόφυση τι κάνει, παράγει ορμόνες, πάρα πολλές και σημαντικές ορμόνες του υποθαλάμου. Όπως είναι η αντιδιουρητική ορμόνη, ο κιτοκίνη, η διαιρετική της θηροειδή και το καθεξής. Αυξητική ορμόνη εκεί παράγεται, αυξητική ορμόνη. Έτσι. Ή οι ορμόνες γοναδοτροφικές που ελέγχουν τη λειτουργία των γεννητικών αδένων. Αυξητική ορμόνη εκεί. Έτσι. Αυτοί που έχουν αδενώματα υπόφυσης, υπερτροφή δηλαδή, και παράγουν πολύ αυξητική ορμόνη, παθαίνουν κάτι που λέγεται άνθρωποι αυτοί, που λέγεται μεγαλακρία. Ακρομεγαλία, κάτι τέτοιο. Μεγαλακρία. Δηλαδή, ο Σφάρτζενέγκερ το 1970. Έτσι, η πολύ αυξητική ορμόνη προκαλεί τον προγοναθισμό και μεγάλα άκρα. Θάλαμος, εδώ με κόκκινο. Εκείνος φαιή ουσία, κύτταρα δηλαδή, ουσιαστικά δέχεται διάφορα αριθμήματα την περιφέρεια. Έτσι. Ανάμεσα στον εγκέφαλο επίσης βέβαια υπάρχει ένα σύστημα 3 κοιλωτήτων. Οι λεγόμενες κοιλίες. Δύο πλάγιες κοιλίες, δεξιά και αριστερά, και μια τρίτη κοιλία. Υπάρχει ένα περιοχή που λέγεται δραγός αυτή, που αποκοινωνούν. Αυτές μέσα στις κοιλίες υπάρχουν το λεγόμενο εγκεφαλονοτίο υγρό. Έτσι. Εδώ, αν απομονώσουμε, αυτή είναι η παραγωγή. Παράγεται από τα χαλογενή πλέγματα, εδώ λοιπόν, και καταλήγει στο νοτίο μελό. Παράγεται, κυκλοφορεί λοιπόν το εγκεφαλονοτίο υγρό από εδώ και μπρος, περιβάλλει όχι μόνο το νοτίο μελό, περιβάλλει και γύρω τον εγκέφαλο, γύρω-γύρω τον εγκέφαλο, το εγκεφαλονοτίο υγρό. Έτσι, αυτές είναι το σύστημα των κοιλιών. Βλέπετε. Πλάγιες, τρίτη, πλάγιες κοιλίες, τετάρτη υδραγωγός. Έτσι. Πάλι λίγο πιο σαφής. Έτσι, αυτό είναι το αποτύπωμα των κοιλιών. Υπάρχει υγρό μέσα σε αυτά. Το κεφαλονοτίο υγρό. Έτσι. Πάλι δείχνει πως κυκλοφορεί. Ο εγκέφαλο, έχουμε διάφορες κοιλώτες, τις κοιλίες λέγονται, που το αίμα κυκλοφορεί γύρω-γύρω και από τον εγκέφαλο γύρω-γύρω. Εδώ. Και στο νοτίο μελό. Πάνω σε αυτό παράγεται από τις κοιλίες. Πόσο υγρό έχουμε εγκεφαλονοτίο υγρό, με γαλάζιο, περίπου 150 ml, στηρίζει και θρέφει τον εγκέφαλο και πει κολυμπώντας εκεί με τους κραδασμούς. Ουσιαστικά ο εγκέφαλος κολυμπάει, ισορροπεί σε ένα στρώμα υγρού. Πάμε λοιπόν αυτό το δείχνει την ταχύτητα ροής εδώ, το διάγραμμα δεξιά, το εγκεφαλονοτίο υγρού. Έτσι. Επομένως έχουμε παράγεται και απορροφάται συνεχώς όλο το διάστημα το εγκεφαλονοτίο υγρό. Έτσι. Άρα έχουμε συνεχή ροή και σταθερή πίεση. Ωραία. Τι είδα όμως αν για κάποιο λόγο τώρα παράγεται πολύ εγκεφαλονοτίο υγρό. Ένα. Ή γίνει ένα βλάβη, φράξει ο υδραγωγός παράδειγμα, και το υγρό παράγεται στα χορηγιώδη πλέγματα, μεγαλώνει. Πώς λέγεται αυτή η πάθηση? Υδροκεφαλία. Δηλαδή φουσκώνει εις βάρος του πιο μαλακού κεφάλου. Θα αποτέλεσμα μέχρι διαδοτική καθαίρεση, έτσι. Μάλιστα. Επόμενο δηλαδή λοιπόν. Ο εγκέφαλος όπως είπαμε δουλεύει συνεχώς, έτσι. Άρα αν μπορούμε να πάρουμε ηλεκτρόδια πάνω στο διάφορα σημεία του κεφάλου, καταγράφουμε μια ηλεκτρική δραστηριότητα. Αυτό λέγεται ηλεκτροεγκεφαλογράφημα.
Είναι ιδιαίτερα έτσι, παθολογικό σε επιληψίες και όρους. Εδώ βλέπουμε κεφαλογράφημα εδώ, πρώτο. Μια περιοχή που έχει έντονη δραστηριότητα. Εδώ είμαστε ξύπνοι, αλλά είμαστε χαλαροί. Δεν έχουμε άγχος. Βλέπουμε τον Παναθηναϊκό να νικάει. Είμαστε χαλαροί, συνηθισμένα. Λέμε τώρα. Λοιπόν, αν κοιμόμαστε, έχουμε αυτό το αυτός που τόλμησε και μίλησε, κόβεται για πάντα. Κόβεται για πάντα. Στη Γάμα Εθνική. Ποιος? Κόβεται για πάντα. Λοιπόν, αν κοιμόμαστε, έχουμε αυτά τα κύματα. Κύματα δέλτα. Έτσι. Άρα βλέπετε, όταν είμαστε σε γρήγορση, έχουμε αυξημένη ηλεκτρική δραστηριότητα. Ηλεκτρική. Τώρα εδώ έχουμε ένα φυσιολογικό λιθομογράφημα, ηλεκτροκεφαλογράφημα. Εδώ μια κρίση, δηλαδή, με μεγάλη ταχύτητα, επιληψίας. Επιληψία σημαίνει, έχει δει κάποιος επιληψία μπροστά του? Έχει δει? Ένας? Λοιπόν, επιληψία σημαίνει... Ναι, εγώ έχω δει έναν. Ναι. Και τι κάνεις? Τι κάνεις άμα δεις? Βλέπεις κάπου επιληψία. Πρώτον δεν είναι κακό, συμβαίνει έτσι, είναι πολύ συνηθισμένο. Δεν είναι καθόλου κακό. Λοιπόν, έχουμε αυτή την εικόνα, αυτή την περινοειδή. Λοιπόν, τι κάνουμε, αν έχει κάποια επιληψία? Μπροστά μας, ένα παιδί, ένας αθλητής, έχει λοιπόν, υπερθερμαίνεται λοιπόν ο εγκέφαλος και παθαίνει επιληψία στην άθληση. Θα το πάθει σίγουρα ότι στην πορεία. Σε αγώνα το έπαθε. Δεν ξέρω αν ήταν το άγχος αιτία που έπαθε κρίση επιληψίας. Έπαιξε κάτω και έτρεμε, ας πούμε. Το βάλαμε σε θέση ανάνυψης, να μην πηγεί, να μην καταπιεί κανένα γλώσσα και τέτοια. Ποιος πιστεύει ότι πρέπει να κινητοποιήσει τελείως, να πεις πάνω το κρατάς? Όχι, δεν πρέπει. Παγορεύεται. Απλά δεν μπορεί να πάθει, ούτε πνίγεται, ούτε. Απλά προστατεύεις να μην χτυπήσει ένα αντικείμενο. Βάζεις κάτι στο κεφάλι για να μην το χτυπάει. Σωστά αυτό, να μην χτυπηθεί λοιπόν. Να σου πω, του βάζεις το χέρι στο στόμα του, για να μην πνιγεί? Όχι. Γιατί όχι? Θα στο δαγκώσει. Πρώτον, είναι λίγο... Δαγκώνει τη γλώσσα του μόνος του και μπορεί να τραυματιστεί. Δεν μας πειράζει, αν βάλεις το χέρι σου, ας το κόψει. Ή, χειρότερα ακόμα, ας το κόψει, δεν πειράζει, ας το κόψει. Πειράζει ότι θα του προκαλέσει έμετο. Και μπορεί να πνιγεί, πάθει συρρόφηση από αυτό. Παγορεύεται. Και αν του γυρίσει η γλώσσα? Δεν το γυρίζει. Με την επιληψία. Η γλώσσα δεν γυρνάει. Το χέρι απαγορεύεται. Στην επιληψία δεν γυρίζει. Τέρμα. Δεν θέλω να απαγορεύεται να βάλει το χέρι στη γλώσσα. Απαγορεύεται. Θα το πούμε στις πρώτες βοήθειες. Προσεχώς. Και είναι παθολογικό νόσημα. Ναι, είναι ηλεκτρική διαταραχή του οργανισμού. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι παίρνουν ένα χαπάκι μετά και είναι υπερδίκη, μια χαρά. Και γιατί το παθαίνουν αυτό? Είναι πρόβλημα ηλεκτρολογικό ουσιαστικά. Μια περιοχή του εγκεφάλου παράγει ερεθίσματα που ταχύτατα δηλαδή μεταφέρονται σε όλο τον εγκέφαλο. Έτσι, και έχουμε αυτούς τους τονικούς και κλονικούς σπασμούς. Ουσιαστικά είναι τη λειτουργία ηλεκτρολογική. Την προκαλεί το άγχος, δάσκαλε, από ό,τι καταλάβαμε. Δηλαδή ήρθε κρίση από υψηλό άγχος, από άγχος πριν τον αγώνα. Όχι, κριτικά. Όχι. Δεν γίνεται όμως. Μπορεί να είναι τυχαία. Σίγουρα είναι τυχαίο γεγονός. Αυτό που συμβαίνει είναι σε ασθενείς που έχουν κατά πλάκα σκέρνηση, που δεν το πολύ ξέρουν, μπορεί να πάθουν οτιδήποτε, κάποια κρίση από την αύξηση θερμοκρασίας που προκαλεί άθληση. Θυμάμαι πέρυσι είχαμε στη σχολή ένα πολύ καλό παιδί κλπ. Που είχε βαριά κατά πλάκα σκέρνηση και ήθελε να γίνει γυμναστής. Βέβαια, εσείς δεν γίνετε γυμναστές, υπόψη. Οι γυμναστές γινόταν πριν από 50 χρόνια. Εσείς έχετε άλλη δουλειά. Δεν είναι λοιπόν. Εσείς θα κάνετε την επιστημονική πλευρά της άσκησης. Λοιπόν, αυτόν ήθελε να έρθει στη σχολή, αλλά εισηγήθηκα και δεν τον δεχτήκαμε, γιατί είχε υψηλό κίνδυνο να υποτροπιάσει πάθηση λόγω της άθλησης. Σε κάποιο βαθμό. Λοιπόν, τελειώνοντας τον εγκέφαλο, λοιπόν, τσακατή λίγο πιο γρήγορα σχετικά, αγκίωση του εγκεφάλου. Βέβαια, λοιπόν, αυτό μπαίνει σε εξετάσεις. Ποια είναι η κυρία αρτηρία από την οποία αγκαίρεται ο εγκέφαλος? Αυτή. Πώς λέγεται αυτή? Λέγεται έσω καροτίδα. Γιατί είναι έσω? Έσω είναι σχέση με την έξω, γιατί μπαίνει μέσα στον εγκέφαλο. Μέσα στο εγκεφαλικό βόθρο, μάλλον. Στον εγκέφαλο.
Έτσι. Έχουμε επίσης δεύτερη πηγή, είναι αυτή, 2, είναι λεγόμενες σπονδυλικές αρτηρίες. Επομένως έχουμε 2 κλάδους από την εσωκαροτίδα και έναν κλάδο από την οπίστια, από τη βασική αρτηρία. Εδώ μας βλέπετε τον εγκέφαλο από κάτω. Εδώ έχουμε, λοιπόν, προσέξτε, μία καροτίδα, δεύτερη καροτίδα. Έτσι, λοιπόν, σπονδυλική αρτηρία, 1-2. Μάλιστα, ωραία. Αυτές λοιπόν οι αρτηρίες μεταξύ τους συνδέονται με διάφορες αναστομωτικές και συμμετέχουν σε μια περιοχή που λέγεται εξάγωνο του Willis, γύρω από τον υποθάλαμο. Τον υποθάλαμος, το πράσινο, εξάγωνο του Willis λέγεται στην περιοχή αυτή. Και ώστε μια περιοχή μπορεί να δώσει λίγο μέσα στην άλλη, αν χρειαστεί. Έτσι, αυτό το εξάγωνο του Willis, βλέπετε. Έσως αυτή λοιπόν, έσω καροτίδα, έτσι, οπίστια, και εδώ είναι οπίστια, κεφαλική αρτηρία. Σπονδυλική αρτηρία είναι αυτή και το καθεξής. Έτσι, έχει ένα εξάγωνο λοιπόν με διάφορους κλάδους αναστομωτικούς. Πώς είναι αυτό? Αυτό είναι απρόπτωτο, αυτό είναι περίπου. Πώς είναι παλάμη σας? Νομίζετε ότι είναι κάτι τεράστιο? Αυτό είναι το εξάγωνο του Willis στην πραγματικότητα. Λοιπόν, κάθε αρτηρία αρτηρεύεται με αρασμένη περιοχή. Παράδειγμα, η πρόσθετη εγκεφαλική, με κίτρινο, έτσι, αρδεύει την έσω επιφάνεια του μετωπίου και του πραγματικού λοβού. Ειδικά βλέπετε, κίτρινο, η έσω κυρίως. Έτσι. Η μέση εγκεφαλική με κόκκινο, η μέση, ουσιαστικά αρδεύει την έσω επιφάνεια του μετωπίου και του πραγματικού λοβού. Έτσι. Λοιπόν, και η οπίστια με μπλε, κυρίως την παρακεφαλίδα, τον ηλιακό λοβό. Έτσι. Τον ηλιακό λοβό. Παρακεφαλίδα κυρίως έχουν κλάδος της σπονδυλικής αρτηρίας και της βασικής. Μάλιστα. Πάμε παρακάτω. Εδώ είναι ουσιαστικά μια αγκίωση. Ουσιαστικά είναι εξαιρετικά πλούσια αγκίωση. Πλην όμως είναι σχετικώς τελική. Δεν υπάρχει μεγάλο περιθώριο παράπλευρης κυκλοφορίας στον εγκέφαλο. Θα σας πω το αναφέρομαι. Το μήκος του αγκιακού συστήματος μέσα στον εγκέφαλο είναι περίπου 170.000 χιλιόμετρα. Καταλάβετε. Όλα τα αγκαία, έτσι. Όχι μεγάλες μόνο τα μεγάλα αγκαία, κάθε είδους αρτηρίες και φλέβες, κάθε μέγεθος. Χαρακτηριστικά στον εγκέφαλο έχουμε όμως οι αρτηρίες λοιπόν έχουν κάτι που λέγεται, μια δομή που λέγεται αιματοεγκεφαλικός φραγμός. Δηλαδή ο εγκέφαλος δεν πρέπει να είναι εκτεθειμένος σε μικρόβια, ουσίες και διάφορα τοξικά φάρμακα κλπ. Συνεχώς. Γι' αυτό τα αγκία είναι ουσιαστικά περιβάλλονται από αστροκύτταρα. Εδώ είναι το αγκείο. Έτσι, ένα αγκείο περιβάλλεται από αστροκύτταρα έτσι ώστε να προβάλλουν στεγάνωση των αγκίων. Λίγα επομένως μόρια μπορούν να διαχυθούν πλην οξυγόνου και μεταβολητών από τα υπόλοιπα λίγα σχετικά μόρια. Έτσι, αυτό λέγεται αιματοεγκεφαλικός φραγμός, αυτή η δομή. Πώς φαίνεται χαρακτηριστικά εδώ πώς φαίνεται, εδώ θα δούμε εδώ. Έτσι, ουσιαστικά. Με χ είναι το αγκείο. Μάλιστα. Αστροκύτταρα από το περιβάλλον, βλέπετε γύρω-γύρω, και αφήνουν μόνο περιορισμένους χώρους για την έξοδο μεταβολητών και την ανταλλαγή των ουσιών. Εντάξει. Οπότε είναι χώρος πολύ περιορισμένος. Έτσι ο εγκέφαλος προστατεύεται από την τοξική δράση προϊόντων του μεταβολισμού και φαρμάκων κλπ. Έτσι. Εδώ μένω στο σώμα, επομένως λοιπόν, εδώ τα αγκαία έχουμε μεγάλο μέσω πόρων ελεύθερη δίωδο, ενώ στον εγκέφαλο δεξιά, επειδή έχουμε τα διάφορα αστροκύτταρα, έχουμε πολύ περιορισμένη μεταφορά. Ίσως είναι και μάλιστα μέσω των αστροκυτάρων. Λοιπόν, ωραία, αγκίωση. Τι σημαίνει αγκίωση? Αν διακοπεί αγκίωση, πάνω πότε λιποθυμάμε? Αν έχουμε πλήρη ισχυμία για 10 δευτερόλεπτα, λιποθυμούμε. Αν δεν ξέρω ποιος έχει δει σε πάλι, τη λαβή, αυτή τη λαβή αντίστοιχη. Δηλαδή στη λαβή του πνιγμού. Αν είναι άλλο 10 δευτερόλεπτα, πάει, ζαλίστηκε. Αν είναι παραπάνω από λίγα λεπτά, μερικά λεπτά, παθαίνει μόνιμη ισχυμία. Ειδικά πάνω από 5 λεπτά έχουμε μόνιμη εγκεφαλική βλάβη. Όταν βλέπετε τις ταινίες που κάνουν πνιγμούς και λοιπά, 15 δευτερόλεπτα δεν ισχύει. Δεν γίνεται δύσκολο στα 5 δευτερόλεπτα να διακοπεί τελείως η αγκίωση. Θα πρέπει να διακοπεί η παροχή της έσω καροτίδος. Βέβαια. Αλλά θέλει λεπτά, όχι δευτερόλεπτα. Είναι εξαιρετικά δύσκολο. Και με την εξωτερική πίεση μπορεί να ασκήσει πίεση στην έσω καροτίδα, με την εξωτερική πίεση με λαβή, ας πούμε.
Με πληγμό. Δηλαδή πληγμού. Πολύ καλά μπορείς. Αλλά εξαιρετικά δύσκολο, έτσι. Εξαιρετικά κοπιαστικό. Δεν ξέρω ποιος έχει κάνει πάλι. Έτσι. Είναι αδιανόητα δύσκολο να κρατήσει μια λαβή πάνω από 30 δευτερόλεπτα. Έτσι. Είναι εξαιρετικά δύσκολο. Λοιπόν. Επομένως, λοιπόν, βλέπετε εδώ. Η έσω καροτίδα επομένως, λοιπόν, μπαίνει μέσα. Χαρακτηριστικά δίνει έναν κλάδο που λέγεται μέση μηνυκική αρτηρία. Μέση μηνυκική αρτηρία που πορεύεται στη θέση επιφάνεια του βραγματικού οστού. Βραγματικό οστό. Θα σας πω γιατί το αναφέρομαι εδώ. Το αναφέρω. Γιατί αυτή μπορεί να τραυματιστεί. Κάλλιστα, σε ένα κάταγμα κρανίου, εδώ, να διακοπεί αυτή η μέση μηνυκική, ειδικά στο βραγματικό οστό, και να κάνει αιμάτωμα. Που λέγεται επισκληρίδιο αιμάτωμα. Επί της σκληράς. Σκληρά είναι με τον κρύο χρώμα. Η σκληρά μήνυκα. Υπάρχει και το υποσκληρίδιο αιμάτωμα, υποσκληρίδιο, που είναι υπό τη σκληρά μήνυκα. Σε μεγαλύτερες ηλικίες. Τι είναι ανέβρισμα, παιδάκια? Ποιος ξέρει ανέβρισμα στον εγκέφαλο? Ακούω. Ανέβρισμα. Νομίζω σταματάει η λειτουργία. Ποιος το? Πού? Στην? Σταματάει η λειτουργία κάποιων κυτάρων. Πότε? Τώρα δεν ξέρω. Άμα δεν φτάνει αίμα, ξέρω, με κάτι δευτερόλεπτα, μπορεί να υποτιμήσεις. Έτσι. Εδώ, λοιπόν, ανέβρισμα. Τι είναι αυτό ανέβρισμα? Για πες μου τώρα, πες μου τι είναι ανέβρισμα, παρακαλώ. Ένα άτομα δεν είναι. Όχι. Ανέβρισμα, λοιπόν, είναι αυτό που βλέπετε. Στο αίμα, μήπως? Όχι θρόμβωση. Άλλο θρόμβωση. Ανέβρισμα. Ανέβρισμα. Είναι αυτό που βλέπετε. Είναι σε μια αρτηρία ένα μπαλονάκι. Το δικό της αρτηρίας έχει ένα μπαλονάκι. Το οποίο αυτό μπορεί να σπάσει. Κάλλιστα. Όταν αυξηθεί η πίεση ή όταν έρθει η ώρα του, σπάει και κάνει εγκεφαλική αιμορραγία. Το ανέβρισμα. Έτσι. Τώρα που λέμε αιμορραγίες. Έχει βάσει η μαμά μου. Πώς? Ναι, αυτό είναι κατασκευαστικό συχνά, έτσι. Το είπατε σε μικρή ηλικία, το είχε? Ναι. Πάμε άλλη μία. Κάτσε να το σβήσω αυτό, να. Το έσβησα, εντάξει. Λοιπόν. Κύριε, όταν σπάσει, τι γίνεται? Αιμορραγία μέσα στον εγκέφαλο, άρα νεκρώνεται αυτό τώρα. Θα σου πω τι εδώ. Έχουμε το λεγόμενο αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο. Αν σπάσει το ανέβρισμα, έχουμε αυτό το λεγόμενο αιμορραγικό εγκεφαλικό επεισόδιο. Σπάει η αρτηρία, άρα έχουμε αίμα που πιέζει τον εγκέφαλο μέσα. Δεύτερον, σταματάει η ροή του αίματος σε περιοχή. Έχουμε αιμορραγικό επεισόδιο. Ένα. Ίδιο πρόβλημα λοιπόν διαταραχή λειτουργίας έχουμε και όταν έχουμε ισκαιμία. Εδώ, στο ισκαιμικό επεισόδιο, όταν εδώ φράξει με θρόμβο μία αρτηρία. Άρα δεν πάει αίμα σε μία περιοχή. Όσο πιο μεγάλη αρτηρία, αυτή τόσο χειρότερο, έτσι, προφανώς. Άρα έχουμε εγκεφαλικό επεισόδιο. Άρα με το τι έχει χαλάσει, έχουμε αντίστοιχη εικόνα. Αρχίζει συνήθως με διαταραχή της όρασης, μπορεί να της όρασης στον ιακό λαβό, της ομιλίας στον κροταφικό. Έτσι. Πρόβλημα κίνησης στην άλλη πλευρά όμως του σώματος, τερόπλευρα. Εδώ, τι εγκεφαλικό επεισόδιο είναι εδώ? Να μου πει ένας κύριος. Τι βλέπουμε? Βλέπουμε ένα πίγμα αίματος εδώ. Πίγμα αίματος. Αυτό είναι ισκαιμικό ή αιμορραγικό? Αιμορραγικό είναι. Βέβαια. Προφανώς. Έτσι. Πάνε αυτά τα. Λοιπόν, όμως ο δυστυχώς ο εγκέφαλος είναι συχνά επιρρεπής σε μεγάλη διαταραχή, σε μεγάλες διαταραχές εκφυλιστικές, όπου διαταραχή λειτουργίας. Κύρια, την νόσο Alzheimer, ουσιαστικά έτσι. Ή την νόσο Parkinson, τρόμος, κατά πλάκα σκλήρυνση. Λοιπόν, κάτω δεξής. Εδώ βλέπουμε ένα φυσιολογικό εγκέφαλο, πάνω μέρος. Στο κάτω μέρος βλέπουμε έναν αθλητή του είναι 70's, ένας αθλητής του Αμερικάνικου ποδοσφαίρου. Βλέπετε πώς είναι. Έχει χρόνια τραυματική εγκεφαλοπάθεια στα 4. Βλέπετε ατροφία εγκεφαλική, βλέπετε με διεύρυνση των κοιλιών, έτσι, βλέπετε μεγάλη ατροφία και ούτω καθεξής. Βλέπετε καμία σχέση. Θέλει σε χρόνια τραυματική εγκεφαλοπάθεια. Alzheimer, το φυσιολογικό. Εδώ στο Alzheimer λοιπόν έχουμε ουσιαστικά αναπόθεση πλακών αμυλοειδούς ανάμεσα στα κύτταρα. Και αν κάνεις PET scan μπορεί να δεις αυτή την αναπόθεση ουσιαστικά. Εδώ είναι φυσιολογικό ο εγκέφαλος και εδώ είναι παθολογικός. Ένα PET scan.
λείπει ένας νευροδιαβαστής που λέγεται F-DOPA, ντοπαμίνη. Λοιπόν, κατά πλάξη κέρδηση. Θέλω να ρωτήσω κάτι πριν. Πες το, ναι. Πες το. Λοιπόν, θέλω να ρωτήσω ότι όταν έχεις άγχος, τι παράγεται και έχεις αυτό το αίσθημα στον εγκέφαλο σαν να σε γαργαλάει? Αυτό δεν ξέρω τι το... Αυτό είναι λίγο... Ναι, κύριε, δεν νιώθετε κάτι στο κεφάλι, ας πούμε, άμα έχετε πολύ άγχος πριν από κάνουν αγώνα, ας πούμε. Μπορεί. Αλλά αυτό είναι αντίδραση ψυχολογική, όχι σωματική ακριβώς. Θα το πούμε αυτό την επόμενη φορά στο αυτόνομο νευρικό σύστημα. Όταν έχεις άγχος, δεν γίνεται το συμπαθητικό νευρικό σύστημα και είσαι σε φάση fight and flight. Πούμε στην πορεία. Κάτι τελειώνω αυτό και μετά περιορτήσεις. Εδώ βλέπουμε μια περιοχή που λέγεται κατά πλάκα συγκέντρηση. Εδώ είναι η φαιά ουσία, είναι καλή. Εντάξει. Η λευκή ουσία είναι καλή. Εδώ στην περιοχή βλέπετε, εδώ έχουμε πλάκες μεταξύ των κοιλιών που έχει χαλάσει ουσιαστικά τα έλικα μυελίνης, έτσι, και έχουμε αυτή την εικόνα πάλι. Έχουμε αναδιαταραχία ογιμότητας. Παρακαλώ, ερωτήσεις πριν πάμε στα κεφαλικά νεύρα. Παρακαλώ. Κύριε, που έχει στη σκλήρυνση κατά πλάκας, πώς θα το καταλάβει κάποιος αν έχει? Τώρα αυτή η διάγνωση είναι λίγο δύσκολη, γιατί ουσιαστικά μπορεί να μιμηθεί το οτιδήποτε. Οι πιο πολλοί που έχουν πλάκες στη μαγνητομορραγία, 10% του πληθυσμού, 10% δεν έχουν κανένα πρόβλημα ουσιαστικά ή ελάχιστα προβλήματα. Λίγο μπουδιάσματα, λίγο σταθιούλα. Αυτοί που έχουν πιο σημαντικά προβλήματα έχουν άλλα. Πρόβλημα στην όραση, πρόβλημα στην ισορροπία, διαταραχές στην αισθητικότητα ή στην κινητικότητα. Αλλά χωρίς σαφή κατανομή. Η διάγνωση γίνεται πρώτα απ' όλα κλινικά. Είναι εμφανή σε ανθρώπους νέους, ξέρω 20-30 ετών συχνά, και λίγο ασαφή κλινική εικόνα. Η διάγνωση θα γίνει τελικά πέρα των εξετάσεων και λοιπά των ειδικών και μαγνητομορραγία. Που βλέπεις τη μαγνητομορραγία θα δεις αυτές τις πλάκες στον εγκέφαλο, στο νότιο μυαλό. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ένα λεπτό να τελειώσουμε λίγο τα άνθια. Παρακαλώ. Εγώ δεν κατάλαβα για την υπόφυση. Βρίσκεται στον υποθάλαμο? Όχι, κρέμεται από τον υποθάλαμο. Από το θεό φύμα του υποθάλαμου. Άρα είναι στη βάση του. Ακριβώς, στη βάση του, και είναι μέσα σε μια δομή του συνοδούσεως του που λέγεται τουρκικό εφήπιο. Σέλα εγκεφαλική, σέλα τουρκική δηλαδή. Έτσι. Ωραία, ευχαριστώ. Οπότε, θα δούμε εντάχει για τελειώσουμε το κεντρικό νευρικό σύστημα με τα κεφαλικά νεύρα. Λοιπόν, υπάρχουν 12 ζεύγη νεύρων, τα οποία εκφύονται από περιοχές του στελέχους, δηλαδή περιοχές σημαίνει από εκείνη τα κυταρικά σώματα, και τελικά εξέρχονται από το κρανίο και καταλήγουν κυρίως στην κεφαλή ή στον τράχυλο. Είναι 12 ζεύγη. Μπορεί να είναι κινητικά, αισθητικά ή μεικτά, έτσι, που εκφύγονται από πυρήνες του στελέχους, κινητικούς. Λοιπόν, αυτές οι 12 συζυγίες σε εικόνα. Τι αναφέρουμε ακριβώς? Εδώ λοιπόν βλέπουμε στέλεχος. Όλοι οι πυρήνες είναι χαρτογραφημένοι με χρώματα, διάφοροι πυρήνες εδώ βλέπετε. Εντικέν Westphal παράδειγμα. Πυχηρίας τροχιλιακού, έτσι, παράδειγμα. Έτσι. Πυρήνας υπογλωσσίου νεύρου και το καθεξής. Άρα μέσα στο στέλεχος, του εγκεφάλου, είναι πυκνώσεις κυτάρων, που είναι λεγόμενοι πυρήνες των εγκεφαλικών συζυγιών, εγκεφαλικών νεύρων. Ουσιαστικά. Ακόμα πιο λεπτομερή χαρτογράφηση, ακριβώς κάθε χρώμα είναι μια περιοχή πύκνωσης. Βέβαια, γύρω εκατέρωθεν είναι λευκή ουσία, έτσι. Η πύκνωση είναι θεά ουσία, είναι κύτταρα. Κυτταρικά σώματα, νευρώνες. Εδώ, αν δούμε σε 3D, βλέπετε πύκνωση, διάφορες πυκνώσεις, πώς δημιουργούνται τα εγκεφαλικά νεύρα. Δεξιά και αριστερά. Πάμε παρακάτω. Εδώ. Αυτά τα 12. Και αναφέρομαι πια αυτός. Πάλι εδώ σας τα λέω λίγο λεπτομερές να την κάνουμε ακριβώς. Αν θέλετε να το διαβάσετε, δεν χρειάζεται να τα ξέρετε. Απλά ξέρετε περίπου ποια υπάρχουν. Έτσι. Εδώ λοιπόν, 12 είναι αυτά. Πάμε παρακάτω. Και στα αγγλικά, αν θέλετε να σας ενδιαφέρει. Λοιπόν, 12. Είναι με κίτρινο χρώμα τα νεύρα αυτά. Λοιπόν, ξεκφύγονται λοιπόν από το στέλεχος και περίπου στη βάση του εγκεφάλου. Έτσι. Όπως φαίνονται πολύ καλά εδώ. Περνάνε πώς διέρχονται λοιπόν για να βγουν από τον εγκέφαλο, που έχουν τρίματα, βλέπετε. Εδώ, τρίματα αυτά. Αυτό το τρίμα.
και οτιδήποτε άλλο. Κανάλι υπογλωσσίου, εδώ, λοιπόν, για να βγούνε αυτή, λοιπόν, νούμερο 1, νεύρο νούμερο 1, το σφαιρετικό νεύρο. Το σφαιρετικό εδώ νεύρο καταλήγει που στη μύτη, προφανώς. Έτσι, νευρό έχει αυτό, υπάρχει ένα ειδικό όργανο αυτό, βλέπετε εδώ, το οποίο γίνεται αντιληπτό το σφαιρετικό αίσθημα. Δηλαδή υπάρχει ένα ειδικό σφαιρετικό επιθύλιο στην οροφή της μύτης. Λοιπόν, έχουμε και λέμε ουσιαστικά κύτταρα. Κύτταρα λοιπόν, έτσι. Εδώ είναι η είσοδος της μύτης. Με τα χρωματάκια είναι ορισμένα ουσίες που εισπνέουμε. Είναι αντιληπτές λοιπόν από τα αντίστοιχα νευρικά κύτταρα που είναι υποδοχής της όσφρησης, έτσι, και μεταφέρονται τελικά στο κέντρο της όσφρησης. Λοιπόν, εδώ γιατί στον κορονοϊό, γιατί έχουμε διαταραχή όσφρησης και γεύσης. Πείτε μου, ή μια περιοχή είτε βλάπτεται αυτή η περιοχή, την κορονοϊό, ή είτε κατευθείαν πηγαίνει και στοχεύει το κέντρο της όσφρησης και της γεύσης. Ακόμα χειρότερα. Αυτό. Χαρακτηριστικά αυτό το όργανο της όσφρησης έχει και μια ουσιαστικά ιδιότητα που λέγεται εξοικείωση του υποδοχέα. Αν μυρίζεις πολλή ώρα ένα έστω και άσχημο ερέθισμα ή και καλό βέβαια, θα το συνηθίζεις και θα σου κάνει εντύπωση. Έτσι. Δεύτερον, το οπτικό νεύρο, το κίτρινο οπτικό νεύρο, καταλήγει στον οφθαλμικό βολβό, ουσιαστικά μεταφέρει την εικόνα. Η εικόνα διέρχεται από το φακό, καταλήγει στον αμφιζωδή χιτώνα, εδώ, όπου τελικά δέχεται το οπτικό ερέθισμα. Όπου πηγαίνει, που είναι ο οπτικός φλοιός, που εδράζεται στον ηνιακό λογό. Μάλιστα, ωραία, χαρακτηριστικά. Λοιπόν, βάζουμε, αυτό είναι η λεγόμενη βυθοσκόπηση, έτσι. Βάζουμε ένα φακό μαγνητικό με φως μπροστά στο μάτι μας. Και βλέπουμε, αυτό βλέπουμε. Τι βλέπουμε εδώ. Εδώ. Τι βλέπουμε εδώ. Αυτό είναι το οπτικό νεύρο. Εδώ το οπτικό νεύρο ουσιαστικά βλέπουμε το χιτώνα, τον αμφιβιστικό χιτώνα. Αυτός. Υπάρχουν τα δικά όργανα ραβδαία και κονία, τα οποία αντιλαμβάνουν το οπτικό ερέθισμα και βλέπετε πολύ καλή αγκίωση. Βλέπετε. Υπάρχει ατροφία οχράς κοιλίδας. Τι είναι οχρά κοιλίδα? Ή βλάβες εδώ στα αγκία. Βλέπετε πώς είναι. Λοιπόν, ο φθαλμός, λοιπόν, φακός του φθαλμού, φακός, πίστη ακυλότητα και καταλήγει στο οπτικό νεύρο. Έτσι. Χαρακτηριστικά λοιπόν εδώ, ας πούμε δεξί μάτι, έτσι. Το ερέθισμα το δεξί μάτι σε κάποια φάση χιάζεται στο οπτικό νεύρο και καταλήγει στον αριστερό ηνιακό φλοιό, λοπό. Έτσι. Πάλι, πάμε, δεξί μάτι. Δεξί μάτι, το ερέθισμα λοιπόν χιάζεται και καταλήγει στον αριστερό ηνιακό λοπό. Αλλά με τρόπο συγκεκριμένο τώρα. Οπότε, ουσιαστικά, το δεξί οπτικό πεδίο που βαίνω εδώ, πράσινο, το βλέπουμε εδώ πάλι πράσινο. Ενώ το κόκκινο αριστερό οπτικό πεδίο είναι στον δεξί ηνιακό φλοιό. Λοπό. Έτσι. Η περιοχή αυτού το νεύρο χιάζεται, το οπτικό νεύρο λέγεται οπτικό χίασμα. Την περιοχή. Οπτικό χίασμα. Την περιοχή. Οπτικό χίασμα. Τρία από τα νεύρα λοιπόν, το 3, 4 και 6 λοιπόν συζυγίες νευρώνουν τους 6 οφθαλμικούς μυές, έτσι ώστε να έχουμε συντονισμένη και γρήγορη κίνηση. Πολύ σημαντικό νεύρο είναι το τρίδημο, η πέμπτη συζυγία. Τρίδημο. Τρίδημο αυτό. Έχει μέσα έναν κλάδο οφθαλμικό, έναν κλάδο σε άνω γνάθο και έναν στην κάτω γνάθο. Έτσι. Νευρώνει ουσιαστικά, βλέπετε, την περιοχή του οφθαλμού, έτσι, και το δέρμα της άνω και κάτω γνάθου. Και τη γλώσσα βέβαια λίγο έτσι, έχει συμμετοχή. Λοιπόν, αυτή είναι η αισθητική περιοχή του οφθαλμικού νεύρου, το άνω γναθικό και το κάτω γναθικό. Και είναι, ποιος ξέρει την νευραλγία τριδήμου? Παρακαλώ, έχει κανένας ακούσει κανένα ταινία να λέγεται αυτή την πάθηση, να την αναφέρει? Όχι. Ουσιαστικά είναι αγνώστο διαλογία, ουσιαστικά πάθηση, ίσως νευρογενής, ίσως πρόβλημα του γαγγλίου. Ουσιαστικά οι ασθενείς αυτοί έχουν πολύ έντονο πόνο και δυσαισθησία κατανομής
τριδήμου νεύρου. Δηλαδή, νιώθουν τα δόντια τους να πονάνε συνεχώς τα ούλα, παράδειγμα. Μερικοί έχουν και εξαιρετικά έντονο και διεξευστικό πόνο και ιδιαίτερα ενοχλητικό. Αυτοί λοιπόν με φάρμακα συνήθως αντιμετωπίζονται. Σπανίως χρειάζεται χειρουργική επέμβαση για την απελευθέρωση του τριδήμου. Έβδομο, δούμε συζυγεία το προσωπικό νεύρο. Διέχεται μπροστά από τον έξω ακουστικό πόρο. Έτσι. Έχει άμεση σχέση με την παροτίδα, ισχυρογόνος αδένας και κατανέμεται στους μύες του προσώπου. Και τελειώνουμε σε λίγο αυτό. Μάλιστα, εδώ επομένως είναι το νεύρο, το προσωπικό νεύρο. Λοιπόν, καταλήγει στους διάφορους μύες του προσώπου. Έχει διάφορους κλάδους, έτσι. Κροταφικό, ζυγωματικό κλπ. Πάμε παρακάτω. Αν θέλουμε να το δούμε αυτό, σε παρασκεύα, με το κίτρινο χρώμα είναι το προσωπικό. Έτσι. Αυτό, όπως λέγεται, με πει, ποιος αδένας είναι που είναι μπροστά και κάτω από το αυτί μας, είναι παροτίδα. Εντάξει. Συμφωνούμε. Υπάρχει μια πάθηση που λέγεται πάρεση του κερκιδικού νεύρου, του προσωπικού νεύρου. Ποιος την έχει ακούσει? Κανένας? Το νεύρο παραλύει το προσωπικό. Άρα δεν έχει ρετίδες, έτσι. Έχει πτώση του βλεφάρου, δεν μπορεί να κλείσει τα μάτια, δεν μπορεί να φουσκώσει τα μάγουλα, γιατί νευρώνει και αναμή που λέγεται βικανητής, που είναι ο μυς της παριάς. Έχουμε πτώση γωνίας του στόματος και δεν μπορεί να χαμογελάσει. Ποια περιοχή πάσχει αυτή? Η περιοχή δεξιά ή αριστερή? Αυτό τι το προκαλεί? Άγνωστο. Από τι προκαλείται? Συχνά είναι διαπαθής, άγνωστο. Ποια περιοχή είναι πάσχουσα? Οι δύο. Άλλος, παρακαλώ. Άλλοι, ποιος λέει? Η ένα που επηρεάζει το δύο. Πάσχουσα. Η ένα γιατί χαμογελάει. Εδώ έχουμε βάλει την κυρία αυτή να χαμογελάσει. Στη 2 χαμογελάει μια χαρά. Στην 1 δεν χαμογελάει καθόλου. Άρα η πάρεση είναι στην 1. Δεν έχουμε ρετίδες, έχουμε πτώση γωνία σώματος. Εδώ της λέμε να κάνει γκριμάτσα. Έτσι. Αυτή η εικόνα. Εδώ τώρα, μια καλή κυρία λοιπόν. Βλέπετε πως είναι εδώ? Τι? Εδώ είμαστε. Στην προηγούμενη περίπτωση, δηλαδή αυτή... Κλείνω τα μάτια, βλέπετε πως εδώ. Βλέπετε πως είναι. Εδώ τα μάτια, επειδή αυτοί έχουν απώλεια βλεφάρων, έχει φυκίτιδα, κρατιστικά. Βλέπετε, δεν μπορεί να φυσήξει, δεν μπορεί να χαμογελάσει, να κάνει κρυμάτσα. Και επειδή εδώ, βλέπετε, πτώση του βλεφάρου, έχει αυτή την εικόνα, χαρακτηριστικά. Έτσι. Εδώ βλέπετε ρετίδες εδώ, εκεί. Όπως επίσης, τα ίδια ακριβώς και εδώ, ο Μάρλον. Μια χαρά δεν έκανε δουλειά αυτή, την πάρει στο προσωπικό χρόνο, πάρει στο προσωπικό νεύρο. Λοιπόν, 7η. Τι γίνεται αυτό, κύριε? Το ακουστικό νεύρο είναι αγνώστο αιτιολογία συνήθως. Γίνεται γιατί γίνεται. Δεν διορθώνεται. Διορθώνεται συνήθως με φάρμακα και παίρνει μόνο του με φάρμακα. Σχεδόν πάντα. Σε μερικούς είναι μόνιμη. Λοιπόν, 7η συζυγεία είναι το νεύρο που πάει στο γκοχλία, που είναι το ακουστικό νεύρο, ουσιαστικά. Έτσι. Βλέπετε. Έξω ακουστικός πόρος, μεμβράνη, σφαίρα ακόμα αναβολέας, κοχλίας, όπου και το νεύρο το αντίστοιχο δέχεται τα ακουστικά ρυθμήματα. Εδώ. Έναντι αλληλουχία. Γλώσσοφαραγγικό νεύρο. Πάει στο γλώσσοφαραγγά, κινητικό κυρίως. Εδώ. Αισθητικότητα γλώσσας, φάρυγγας και επίσης ευσταχιαλή σαλπίγγα και μέσω αυτή. Πολύ σημαντικό το περιβρογραφικό, το πούμε μετά, στη συνέχεια. Καταλήγει, λέγεται βάγκους στα αγγλικά, είναι ουσιαστικά λέγεται περιπλανόμενο νεύρο, ξεκινάει από το εγκέφαλο, το μπρομίκι και καταλήγει σε όλο το σώμα ουσιαστικά, μέχρι και στην κοιλία, και ελέγχει είναι φορέας του παρασυμπαθητικού συστήματος. Το πούμε μετά αργότερα. Αυτό χαρακτηριστικά, βλέπετε, ξεκινάει, προμήκη μελό και πάει λάργα, πνεύμονας, καρδιά και το καθεξής. Το πνευματικό νεύρο χαρακτηριστικά είναι μια συζυγεία που νευρώνει τον τραπεζοειδή μη, βλέπετε, τραπεζοειδής καλός,
Κακός. Δεν μπορεί να σηκώσει το τραπεζοειδή. Έτσι. Και τέλος το υπογλώσσιο νεύρο, το οποίο νευρώνει κινητικά τους μύες του εδάφους της γλώσσας. Εδώ λοιπόν έχουμε μια βλάβη του υπογλωσσίου. Ποια περιοχή πάσχει, η 1 ή η 2. Του λέμε να βγάλει την γλώσσα έξω. Έτσι, εδώ. Και στο δείχνω τώρα αυτό, πείτε θα σας τύχει, αφορά να καταλάβετε τη λειτουργία του νεύρου. Έτσι, όχι μόνο του περιφερειακού. Του λέμε να βγάλει την γλώσσα έξω. Ποια περιοχή πάσχει. Είναι όπως το προσωπικό. Αριστερά δεξιά. Οι δύο. Ποια πάσχει. Οι δύο. Μάλιστα. Ποιος λέει ότι πάσχει 1. Πάσχει στο πλευρό ή 1. Ή 1. Βλέπετε, δεν έχει πτυχές. Οπότε αυτό έχει παραλύσει η πλευρά αυτή. Λοιπόν, οπότε όταν λέμε βγάλει τη γλώσσα έξω, κινείται η γλώσσα προς την περιοχή του μειώσου που δουλεύει. Αριστερά δηλαδή. Καταλαβαίνετε. Ακούω.